Κυριακή αγορά στο δάσος Χαϊδαρίου, αν δεν κάνω λάθος, κάθε Τετάρτη. Λοιπόν, μου έρχονται κάποια μηνύματα ότι σημαδεύτηκαν κάτω, οριοθετήθηκαν κάποια πράγματα, κάποια πανίγια, τα κλωστά, αλλά υπάρχει ένα ερώτημα από τους κατοίκους, πώς θα γίνει, αν θα μπαίνει την Τετάρτη η δημοτική ή του ΟΑΣΑ η συγκοινωνία. Υπάρχει ένα ερώτημα σε αυτό, γιατί είναι στον κεντρικό δρόμο, ξεκινάει ότι μόλις τελειώνει η μάγα του ψυχιατρού και φτάνει μέχρι το πνευματικό κέντρο του παράδειγμα εκεί που κάνουν ανακοινές της πλάτας. Αυτό. Ευχαριστούμε τον κύριο Βοζίνα. Ο κύριος Δινιακός. Ναι, καλησπέρα από μένα. Δύο ερωτήσεις έχουμε. Η μία αφορά με υπόθεση που καταρχήν το ερώτημα είναι αν σας είναι γνωστή. Βρέθηκε στα χέρια μου ένα εσωτερικό έγγραφο του ΙΚΑ σχετικά με τον προγραμματισμό για την αναδιάρθρωση των υποδομών και των γραφείων των υπηρεσιών σε σχέση με το νέο ΕΦΚΑ. Σε αυτό το έγγραφο αναφέρεται ότι προβλέπεται ότι οι διοικητικές υπηρεσίες που αφορούν την Πετρού, το Δήμο Μετρούπολης και το Δήμο Χαϊδαρίου θα ενταχθούν, θα υπάρχουν σε κτίριο που θα στεγάζεται στο Δήμο Μετρούπολης. Καταρχήν, αν σας είναι γνωστό αυτό, κατά δεύτερον, αντιλαμβανόμαστε ότι μετά και την αποχώρηση της τροχέας, όπως αναφέραμε στο Ελληνικό Συμβούλιο, της ΔΟΗ παλαιότερα της εφορίας και άλλων υπηρεσιών, θα είναι ένα ισχυρό πλήγμα για την πόλη και αυτό, πέρα από το ότι φεύγει από το Χαϊδάρι, αν δεν πρόκειται να φύγει, θα πάει σε ένα δήμο με τον οποίο δεν έχουμε και επικοινωνία. Θα είναι πολύ δυσχερής για τον δημότη όποια εξυπηρέτησή του στην Πετρούπολη. Από ότι δεν είναι σαν να είναι στο Εγάλεο δίπλα, ούτε στην Αγία Μπαμπά, ούτε στο Περιστέρι. Η Πετρούπολη είναι ένας δύσπατος για τον Δήμο του Χαϊδαρίου Δήμος και πιστεύω ότι πέρα από την καταγγελία και τα λόγια πρέπει να δράσουμε και να προχωρήσουμε σε δυναμικές ενέργειες προς αυτό, αν και εφόσον ισχύει και δεν το προλάβουμε. Και άλλο ένα θέμα που, αν και παίρνω θέση θετική ως προς αυτό, το θέτω σε ένα γενικότερο προβληματισμό, γιατί κάποιοι δημότες μου το έθεσαν. Είναι γνώριμο σε αρκετούς το θέμα των μετονομασιών διαφόρων τρόπων. Κάποιοι δημότες από την περιοχή του Δαφνίου μου έθεσαν το θέμα της μετονομασίας του οδού Βουλγαροκτώνου. Δεδομένου ότι όντως η έννοια του Βουλγαροκτώνου και στα πλαίσια τώρα των σχέσεων με την γείτονα χώρα δεν συνάδει ενδεχομένως για ονομασία ανώνυμα. Στα εξάρχεια παραμένει ο δρόμος του Βουλγαροκτώνου και το γνωστή δεν έχει να το ονομαστεί. Σε άλλους δήμους, με μια γρήγορη έρευνα που έκανα, έχει όντως το ονομαστεί Βουλγαροκτώνου σε άλλο δρόμο. Εμένα, έτσι όπως το είδα, θεωρώ ότι όντως είναι μια ιδέα προς τη σωστή κατεύθυνση με την ονομασία του συγκεκριμένου δρόμου. Το θέτω σε έναν ευρύτερο προβληματισμό. Αυτά, ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Δινιακό. Κύριος Σπουδιόπουλος. Λοιπόν, και παρατήσω στον αγώνα κυκλοφοριακό, που υποτίθεται ότι θα το κουβεντιάσουμε συνολικά, νομίζω ότι η κατάσταση της Δευτέρου στην έξοδο απαιτεί κάγελα. Δεν ξέρω τι άλλο να πω. Και επίσης τη Γεωργία Παπαδρέου. Το λέω δηλαδή με τη λογική του άμεσου. Δεν θέλω να το θερματολογήσω. Στη Γεωργία Παπαδρέου, σαν να κάτω στο δάσος. Κινδυνεύουν οι μοτοσυκλετιστές, άρα και τα αμάξια από αυτούς που μπαίνουν δεξιά, γιατί η δεξιά πλευρά είναι παρκαρισμένη
πεζή τα αμάξια με τα μωρά να βγάζουν να στον δρόμο και αυτός πέφτει με μια σχετική φορά. Πώς θα μοιάζει την καβάλα σε εδώ, δεν έφυγε με 2 χιλιόμετρα, ξαφνικά να βγάζει να δείξει γωνία. Έτσι. Δεν θέλω να μην χρηματολογήσω αυτό. Νομίζω ότι κάποια λύση πρέπει να βρεθεί. Ακόμα και με τα πατρικού χαρακτήρα, δεν ξέρω. Να μην μπορεί να γίνει αυτό το παρκάρισμα δεξιά που είναι η καφετέρια, το μανάρικο, ξέρω εγώ και το φαρμάκι. Τι να κάνουμε αυτό. Λοιπόν, δεύτερο. Συντομία θέλω να πω το εξής. Με αφορμή, κάναμε μια πετυχημένη εσπερίδα την ονομάσαμε για τα απορρίμματα με την Αφροδίτη Μιζάρου. Λοιπόν, το ερώτημά μου δεν είναι ερώτημα, είναι ερώτημα. Θα ήθελα λοιπόν, λέω, με πρωτοβουλία του Δημάρχου και της Δημοτικής Αρχής, υπάρχουν 2 σκέψεις. Μία που να καλέσουμε την Αφροδίτη Μιζάρου σε μια σύσκεψη στο Δημοτικό Συμβούλιο να δούμε τι κάνουν οι άλλοι με ενημερωτικού χαρακτήρα. Και η δεύτερη, αμέσως μετά, είναι δική πρωτοβουλία, δεν έχω συνεχθεί μαζί της, έτσι το λέω. Θεωρώ ότι θα γίνει σοβαρό το Δημοτικό Συμβούλιο και το δεύτερο, ανεξάρτητα από το πρώτο ή σε συνάρτηση με το πρώτο, νομίζω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο έχουμε μια υποχρέωση να κουβεντιάσουμε σε συνεδρίαση για το τοπικό σχέδιο απορριμμάτων και δεν εννοώ μόνο τα πράσινα σημαίνει τίποτα άλλο, λέω γενικότερα. Το 2020 είναι ένα κομβικό σημείο που το γνωρίζουμε όλοι, που σημαίνει το 40% των απορριμμάτων θα πρέπει να είναι στη πηγή να γίνει διαλογή. Νομίζω ότι έχουμε καθυστερήσει, πέρα και έξω από το σχέδιο και όσον αφορά και ανεξαρτήτως του εξοπλισμού, τα ζητήματα ενημέρωσης της κοινωνίας, τα οποία στην αρχή είχατε πάρει πρωτοβουλίες εθελοντισμού και στην οποία και εμείς συμμετείχαμε. Έχω γράψει ένα αναλυτικό ρεπορτάζ που εκεί πέρα κάνω την κριτική και τα λοιπά και τα λοιπά, δεν είναι ώρα αυτή τη στιγμή. Έχω στιγματολογήσει, έχω ακρογραφήσει, βάζω ζήτημα προς το Προεδρείο, προς το Δήμαρχο. Θέλετε να το κάνω να μαζέψω υπογραφές, δεν είναι αυτό το θέμα. Νομίζω ότι να κάνουμε μια συζήτηση συγκροτημένη. Ωραία, το ξέρω ότι εκκρεμεί. Ωραία, άρα λοιπόν θα θεωρώ θετική την απάντηση. Τέλος πάντων, θα πει λοιπόν, το κλείνω. Και τρίτο, απλώς ανακοίνωση είναι, στις 3 Απριλίου, όπως έκανε την προηγούμενη φορά, κάνει μια ανακοίνωση, που επιτρέπεται, κάνουμε μια εκδήλωση πολίτες σε δράση, παράταξη, με θέμα η συμβολή της περιφέρειας Αττικής, τη δίκαιη και βιώσιμη ανάπτυξη της Αττικής και της Δυτικής Αθήνας και του Καϊδερίου. Με ομιλητές στο σκηνό του Θόδωρο που είναι πρόεδρος του Προεδριακού Συμβουλίου και τον Τζόκα τον Σπύρο του Περιφερειάρχη της Δυτικής Αθήνας και στην τελευταία μέρα. Είναι ανοιχτή που θα γίνει στην Οκεδό, στην αίθουσα εκδηλώσεων του Δήμου κάτω και κάθονται τα μέλη του Δημοτικού Συμβουλίου, όσοι ενδιαφέρονται την παρακολουθούν. Αυτά. Ευχαριστώ. Συνέλευση της ΚΕΔΕ για την αλλαγή του Ταλικού. Το είχα κάνει πριν. Μάλλον πρέπει και θέση για το... Σου εξήγησα ότι για να κάνει μια εκδήλωση, για να κάνει μια εκδήλωση, σχεδιαστική αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Απόλυτος. Ευχαριστώ για μένα. Να επανέλθω λίγο στο θέμα του κ. Λιλιακού. Τυχαία έγινε γεγονός της ιστορίας, κατά πόσο ισχύει. Τυχαία ένα ασθενή μου από το Δήμο του Τροπολιστού είναι εκεί πάνω στο νέο κατάστημα και μου ανέφερε ότι κάτι τέτοιο είναι ακουστεί. Μπορεί να μην ισχύει, αυτό θα μας πείτε να ξέρετε κάτι. Εάν όμως κάτι τέτοιο συζητιέται, σίγουρα πρέπει να τρέξουμε άλλη αποδόμηση στο Δήμο μας. Δηλαδή δεν ξέρω τι άλλο θα πάρουμε. Σε λίγο το Δημαρχείο το πάμε κάπου παραπέρα. Δεν ξέρω τι να πω πραγματικά. Και κάτι πολύ γρήγορο, λίγο μια που αναφέρουμε κάτι όσον αφορά το θέμα του συγκοινωνιακού. Την φορά θα κάνουμε παράτηρηση όσον αφορά τα όρια του δρόμου του Αττικού Νοσοκομείου. Ξέρετε ότι είμαι εκεί καθημερινά το ζω. Το ένα πεζοδρόμιο έγινε, θυμάστε που τα λέγαμε. Τώρα πέρα εκκρεμεί, έχουν κάποια κομμάτια αρκετά μεγάλα που δεν έχουν γίνει και δεν υπάρχει προσβασιμότητα. Το θέμα όμως είναι ότι δεν έχουμε καταφέρει, δεν ξέρω κατά πόσο είναι εύκολο ή δύσκολο, να δούμε λίγο τις τάσεις. Δεξιά, αριστερά, κατά τις 2
κάνουν. Σήμερα δεν μπορεί συγκεκριμένα, εν ώρα εφημερίας, γιατί σας λέω και ο άνθρωπος είναι διαδεδομένο, τα 15 με 20 λεπτά είχε σταματήσει φορτηγό, γιατί εκεί που γωνιώνει ο δρόμος είχαν παρκάρει στις γωνίες. Όπου μπορεί ο κανένας παρκάρει, οκ. 20 λεπτά η μέρα εφημερίας. Απ' την άλλη, 2 λεωφορεία που περιμένουν να στρίψουν, μπλοκαρισμένος δρόμος σε τέτοιο νοσοκομείο, η μέρα εφημερίας περίπου. Αν δεν ήταν 20 λεπτά, ήταν 15-17. Κάτι πρέπει να γίνει. Κάτι πρέπει να γίνει. Πια στα ταξί, ξέρετε που είναι απέναντι, πιάνουν και τις δύο ώρες. Δεν υπάρχει καμία ορατότητα. Τελευταίο δίλημα πρέπει να έχουν γίνει. Η πύλη μπορεί να μας πει 2-3 ατυχήματα σίγουρα, γιατί όπως παίρνουν δεν υπάρχει ορατότητα. Τα παρκάρουν οι ταξιτζίδες όπου βρούνται. Είναι ένα χρόνιο πρόβλημα, το ξέρουμε. Αν μπορούμε να κάνουμε κάτι, πραγματικά δηλαδή θα το δούμε λίγο πιο επισταμένα. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Θεοδωρακόπουλο και τον συνάδελφο Γέρακας. Ναι, παρακαλώ συνάδελφοι, δεν ακούω τη συνάδελφο. Κύριε Πρόεδρε, έχω μια ερώτηση και μια πρόταση. Θα την προτάξω την πρόταση. Θα έχετε πληροφορηθεί, φαντάζομαι, ότι ο επικεφαλής αντιπολίτευσης του Δήμου Ελληνικού, ο πρώην Δήμαρχος Χρήστος Κοτσίδης, διώκεται ύστερα από μήνυση του Δημάρχου κ. Κωνσταντάτου σχετικά με πολιτικές απόψεις που εξέφρασε για το θέμα του αεροδρομίου, του χώρου του πρώην αεροδρομίου. Ήδη υπάρχει μια απόφαση της μειοψηφίας της περιφέρειας που στηρίζει τον Δημαρχό και καταγγέλει την ποινικοποίηση της πολιτικής θέσης και των απόψεων και προτείνω προς το Δημοτικό Συμβούλιο ότι θα πρέπει να πάρουμε μια ανάλογη θέση στήριξης του επικεφαλής της αντιπολίτευσης σήμερα, Χρήστου Κοτσίδη. 1. 2. Οι Δήμοι είναι σίγουρο και βέβαιο ότι έχουν δυνατότητα παρέμβασης σε πλήστα όσα ζητήματα. Στον χώρο που κινούνται, εν πάση περιπτώσει, γεωγραφικά το λέω. Βλέποντας το βασικό χάρτη της συνολικότερης ανάρτησης στην περιοχή, είδα ότι κάποιοι χώροι, όπως ας πούμε βόρεια του γηπέδου του Χαραλαμπίδη, αλλά και με το θέμα του Δαφνιού, που υπάρχει εκεί ένα ζήτημα, θα πω και το ζήτημα, αυτό, ας πούμε, το Δαφνί, για παράδειγμα, το χώρο του ψυχιατρίου χαρακτηρίζεται ως οικόπεδο, εκτός σχεδίου. Νομίζω λοιπόν ότι σε αυτά τα δύο ζητήματα, και στο ζήτημα του τμήματος που μιλάω βόρεια του γηπέδου Χαραλαμπίδη, αλλά και στο... Βόρεια, εννοώ από το δρομοκαΐδιο από πάνω. Στο σημείο αυτό εκεί το δείχνουν, το έχουν βγάλει από το πράσινο στο χάρτη, άμα θα το δείτε. Λοιπόν, και για το θέμα του Δαφνιού, ότι θα πρέπει να γίνει παρέμβαση από πλευράς Δήμου, γιατί διαβλέπω ένα κίνδυνο ότι αν αυτό πάει στο ΤΑΙΠΕΔ και με τη γνωστή διαδικασία προχωρήσουν για το πουλήσουν, θα πουληθεί πλέον σαν οικόπεδο και θα αξιοποιηθεί σε εισαγωγικά με τους τρόπους που ξέρουμε. Άρα λοιπόν, εφόσον δεν χαρακτηρίζεται ως χώρος πρασίνου, θα πρέπει να παρέμβουμε, όπως και για το χώρο αυτό που μιλάμε εκεί, και να γίνει, να χαρακτηριστούν αυτοί ανεξάρτητα από την πορεία, την εξέλιξη που θα έχουν, ως χώροι πρασίνου.